Det har været dejligt at komme foran. Ja, sikker scoring. Frank Arnesen og Danmark er kommet foran 1-0. Nu kan det pludselig blive meget, meget morsomt. Det var absolut uforsætteligt, og så skal målmanden Dragan Pantelic prøve at score hos sin kollega. Pantelic, meget sikker straffesparksskytte. Ja, og finder sin kollega ud af det. Meget sikker scoring. Vujovic. Og snittet ind af tvillingebroren. Ja. Et absolut tvillingemål. In vantaggio l'Italia al 41esimo minuto del primo tempo. Conti ed è gol, bellissimo per freddezza il gol di Conti, raddoppio che ci dà la tranquillità. Sbagliato Buljan, Χαλίχοτζιτς, Σλίβο η μπάλα, Σλίβο που κάνει το σούτο και 1-0 για τους Ιουγκοσλάβους με τον Χαλίχοτζιτς, με τον Σλίβο. Ο Πάσης βγαίνει μπροστά και δίνει στον Σλίβο. Ο Σλίβο κόβει την μπάλα, 2-0 γίνεται με τον Χαλίχοτζιτς. Στη σέντρα του Σλίβο. Με δύναμη για να γίνει το 3-0 με το Ριέκα. Χαλίχοτζιτς κόβει για τον Πάσιτς. Σέντρα του πάει σε αυτή άλλη πλευρά και το 4-0 από τον Βούγιοβιτς. Θα λέγαμε ένα γκολ σε ρυθμό προπονήσεως. Επέμβαση αποτελεσματική του Γούναρη. Προσπάθησαν οι Ιουγκοσλάβοι με τον Γκρίμπο, τις έκοψαν. Έκοψε ο Ιωσήφιδης, σέντρα του Μπούλιαν. Και η κεφαλιά του Βούγιοβιτς που κλέβει την μπάλα από την έξοδο του Σαργκάνη. Κωστίκος. Κωστίκος στο πέναλτι και το γκολ από ελληνικής πλευράς βέβαια με το πέναλτι του Κωστίκου. Viene fermato da Slivo che peraltro lo ha mandato fuori campo. Ecco il lancio su Slivo e la Jugoslavia è in gol. Sull'assist di Šuriak ha segnato Vujovic. Antonioni, Conti e Bettega riesce a pareggiare sul cross corto di Conti che era le samedi 5 décembre. Yougoslavie-Luxembourg, on rate complètement son dégagement. Monsieur Meus, c'est le gardien de l'équipe luxembourgeoise et un but d'Ali Hodzic. On joue depuis seulement 1 minute. On se retrouve 44 minutes plus tard, c'est-à-dire juste avant la pause, toujours avec l'avant-centre du FC Nantes, Ali Hodzic, 2-0. Et deuxième mi-temps et but du Parisien Šuriak, 3-0.
Au départ, le numéro 16, Pasic, il a remplacé Šurjak en cours de partie. Il est à l'arrivée également de cette action, Pasic, 4-0. Le cinquième et dernier but, le voici, il est signé Vujović. L'Italie et la Yougoslavie se sont donc facilement qualifiés dans ce groupe 5. Πολύ φόρα, μεγάλη φόρα θα λέγαμε. Πρέπει να γίνει κομπίνα, τελικά το κάνει το σούτ ο Μαύρος, είναι 1-0. Πέμπτο ακριβώς λεπτό και ο Θωμάς Μαύρος με το φάουλ αυτό ανοίγει το σκορ, οι πανηγυρισμοί στην εξέδρα. Εδώ ο Μαύρος για δρόμους που τα καταφέρουν, εδώ βρήκανε. Ο Σούτσις θέλει να μπει, μαρκάρεται από τον Κουι, θετικά διώχνει ο Καρούλιας, αλλά η Ιουγκοσλάβη με τον Γκούντελι και τώρα με τον Ζόραν Βούγεβιτς ξαναπαίρνουν την μπάλα. Ζόραν Βούγεβιτς λοιπόν, Γιέρκοβιτς, ξαναπαίξει το 1-2, κερδίζει την κόντρα από τον Βαβακούλα, δίνει στον Ζλάτκο Βούγεβιτς και επεμβαίνει ο Παντέλης, κάνει την μπάλα, λάθος του Παντέλη, φοβερό λάθος, και από πολύ κοντά ο Σούριακ στο 22ο λεπτό. Ζόραν Βούγεβιτς, Σούριακ, ο Σούσιτς για τον Γιέρκοβιτς, το σούτ του Γιέρκοβιτς, το 2-0, αναπήδησε η μπάλα ξανά μπροστά από τον Παντέλη. Είναι κρίμα γιατί